Προφιτερόλ, ένα από τα γλυκά τα οποία αγαπάμε στην Ελλάδα. Προφανώς δεν είναι ελληνικό γλυκό, το έχουν πολλοί λαοί, αλλά το προφιτερόλ νομίζω ότι είναι ένα από τα γλυκά που πραγματικά αγαπάει ο Έλληνας. Ένα από τα καλύτερα προφιτερόλ που είχαμε φάει, το είχαμε φάει στην Τουρκία, στην Κωνσταντινούπολη, στο περίφημο Ιντσλί. Ένα φανταστικό ζαχαροπλαστείο που είχε ένα από τα καλύτερα προφιτερόλ της πόλης. Εμείς εδώ στην Εκλεκτή φτιάχνουμε καθημερινά φρέσκα προφιτερόλ για εσάς, για να τα απολαύσετε με τα καλύτερα υλικά. Οι φίλοι μας, οι πελάτες μας, εσείς δηλαδή, εκτιμάτε αυτή την προσπάθεια και μας λέτε ότι το προφιτερόλ είναι ένα από τα αγαπημένα σας γλυκά στην Εκλεκτή.